ακόμη ένα βίντεο. Αλλά αυτή τη φορά είναι κανονικό video gaming. Ναι, είναι video gaming. Σας το είπα στο short, θα κάνω gaming, σας το είπα. Σας το είπα, guys. Θα παίξουμε ένα brawl. Άρα παίξουμε ένα brawl. Γεια σας και από μένα. Θα παίξω και εγώ λίγο brawl. Θα παίξουμε μαζί τελευταίο. Α, και εμένα ένα πακετάκι μόλις τώρα. Παίρνουμε. Θα ανοίξω. 2029. Παιδιά, καλό credits. Mythic. Παιδιά, Mythic. Mythic. Legendary. Αυτό δεν είναι mythic ρε φίλε, ούτε legendary. Αυτό πετύχεις κάνα παγετάκι. Παιδιά, θέλω να κάνω unlock το bull. Guys. Για 25. Παιδιά, λέτε το κάνω. Να περιμένω λίγο. Αφήστε το περιμένω λίγο. Φίλε, μην το ρίγει. Cash drop. Player. Super air. Βλάκι. Φίλε. Παίκτης. Όχι. 30 credits. Για κάμε. Μια χαρά. Μια χαρά και αληθινά. Ποιος είναι ο Δημήτρης, μπρο? Ποιος ήταν ο Δημήτρης? Ένας φίλος μου. Ναι, γιατί μπήκε, γιατί τον έβαλες? Μη βάζεις κανένα. Εντάξει. Φίλε, μη βάζεις κανένα. Απλώς πάτα ρέμπι. Δεν έχουμε πολύ χρόνο όμως. New bro. Έχουμε λίγο χρόνο. Got it. Πάμε. Έχουμε 6, όχι εντάξει, 6 λεπτά. Είναι λίγο. Δεν πάω. Πάμε να παίξουμε ένα μάτς. Γκολ. Εντάξει. Μπροστά από το τέρμα είναι λίγο. Εντάξει. Πέτα την μπάλα, θα φά. Τζουτζουκού. Ο Τζούτζου. Δώσε Φίλε, τζουτζου. γιατί... guys. Τζουτζουκάκι. Μου λάμπρο. Πέγγε μου το νουρ. Guys, άμα έχετε Brawl Stars, στείλτε μου το τέτοιο. Στείλτε μου το ID σας. Να σας κάνω friend. Όμως θέλετε. Να παίζουμε όλοι μαζί. Και Roblox στείλτε μου να το ονομάσω. Άμα παίζετε. Εντάξει, πρώτα. Φίλε, δεν έχω κάνει upgrade καθόλου το Poco. Όντως. Είναι ακόμη level 1 Poco. Το γιατί δεν το ξέρω, παιδιά. Το γιατί ακόμη δεν το ξέρει κανείς. Δώσε πάσα, δώσε πάσα, δώσε πάσα. Δώσε... Βάνει. Εντάξει. Εδώ πάνω αγόρι μου, δώσε πάσα. 2 kills, 2 εσύ. Επειδή έβαλα ένα γκολ, έγινε όλο αυτό. Αν Οκ. έβαλες εσύ. Πάτα exit. Είχε 6. Ω, πάτσα exit. Έφτασα 4.300 κύπελα. 313. Εντάξει. Το 13 που... 4.300. Αυτό που... Ακόμα πώς το κάνεις αυτό. Ποιο? Τα κυπελάκια. Τι κυπελάκι. Ενώ... Αυτά που βγάζεις παίκτες και πρέπει να κάνεις την power του καθενός. What do you mean, bro? Εδώ πέρα που σου εμφανίζει κάτι τέτοιο. Ναι, απλά άκου.
Κοίταξε, αυτά σου τα λέει εδώ, ας πούμε. Ό,τι έχει. Ναι, ξέρω που το λέει. Αλλά δεν έχει τα... Έχει το Bro Σε Ball. μερικά δεν έχει. Να μπούμε Jam Grab ή... Πού έχει. Αν το πάμε Jack Grab. Μπορεί να έχει και solo. Δεν έχεις όλα. Οκ, πάμε. Πάμε Jam Grab. Ναι, κάτσε ρε φίλε. Είμαι ready. Wait, δεν θέλω αυτό το παίκτη. Εντάξει, καλό. Παιδιά, ποιο να βάλω. Βάζω GG. GG. Αυτά είναι δεύτερα. Σχεδόν παρόμοιες είναι η GG με την Ernst. Πες καλά, αγόρι. Ενώ με ίδια χρώματα περίπου. Κολλάει η GG με την Ernst. Το ξέρω. Πατά. Πρώτον, εγώ έχω 4 skins. Και τα έχω βάλει random. Εγώ Edgar 817 level και θα τον πάω 2 prestige. Ο άλλος έχει τον ίδιο Edgar με εμένα. Τον ίδιο Edgar. Ναι. What do you mean? Φύγε. Φύγε από... Έτσι δεν έχω κανένα gem, άρα... Τι με ένιαξε, αγόρι μου. Ρε φίλε, παιδιά, αυτό με το σπασμένο... Τι Βοήθαμε ρε. με σκότωσε. Θα σου βοηθήσω, ρε. Έχουμε 5 gems. Πάρτα όλο. Το σκοτώσω. Όχι ρε φίλε, όχι, δεν το... Έλα πήγε πάτα! Πήγαινε πάρτα τα gems! Ναι, το σκότωσα. Πήγαινες. Χαμότο! Σκότωσε. Εσύ τι λες? Δεν είναι καλή, δεν ξέρω, αλλά έχουνε... Όχι ρε, μ' άφησε να ζήσω. Σπασμένη. Έλα φίλε, αυτή τη φορά θα σε σκοτώσω, δεν με νοιάζει. Ρε γάμο το. Φίλε. Πάρτα. Σκότωσε κάποιον. Έλα, μην χάσουμε τώρα, Ρε φίλε, όλη και ώρα πούμε με 129, τέτοιο. Δεν μπορώ να κάνω, δεν έχω τέτοια βοήθεια. Το σκότωσα. Ναι, έλα. Χάσαμε. Πώς χάσαμε, δεν γίνεται. Είχανε 10 και πάλι. Μπουμ, δεν έχεις ξαναπαίξει Gem Grab. Θα τα play again. Δεν θα την πουλάει γίνεται. Είμαι εκεί. Ναι. Έχει Star-Nova. Έλα τώρα, τι είναι αυτό. Ακόμη το πρόβλημα. Φύγε από εκεί. Μπράβο. Α, δεν πήρε Star-Nova. Τι κάνεις με επιτέθηκες. Όχι ρε φίλε. Μάλλον κάποιος άλλος. Ο Σπάι. Σκότωσα. Το σκότωσα, άντε. Πάρτα όλα και πήγαινε πίσω. Σε βοηθάω εγώ. Γιατί σκότωσε την επιτυχία. Εγώ θα κρυφτώ εδώ. Πάρτα. Πήγαινε πίσω. Δεν ξέρω πού να πάω. Όχι, Θεβάνη. Εντάξει. Τα πήραν, δεν φύγετε, πολεμήστε, κάντε κάτι.
Μπράβο. Εσύ μας κρατάς, Ζεβάνι. Εσύ και ο άλλος. Έλα, το σκότωσα. Ωραία. Μείνετε εδώ. Μείνετε εδώ. Θέλω βοήθεια. Δεν μας δει κανένα. Μείνετε εδώ. Μείνετε εδώ. Κάνε εσύ κάτι όμως. 2. Ναι. Ναι, πάμε λίγο. Έτσι, κουβάλισα, φίλε, κουβάλισα. Βασικά άλλος κουβάλισε. Τι άλλος κουβάλισα, ρε φίλε. 6 kills. Καλά, εντάξει. Δύσκολο. Ήταν λίγο δύσκολο το μάτσο αυτό. Ήταν λίγο. Creator of the Night 13 Prestige. Στεφάνι. Τι είπες? Εγώ απλά θα την πω σε κάποιον. Μπράβο. Δεν μας κουβαλάει. Ναι, πολύ νόμο. Ο Γκρο. Έλα, μπράβο, Γκροκ. Oh, it was Spike! Holy shit! Μου Spike και λίγο ακόμη όμως. Φύγε πίσω. Όχι εσύ. Α, με σκότωσα. Ρε, όλοι θέλει να μας να Έχω να και χάσουμε. σούπερ, έχω και σούπερ. Παιδιά, κρατάω ομάδα. Παιδιά, κρατάω να... Πάρ' τα όλα και φύγε. Τρέχα και φύγε. Μπράβο, πάρ' τα όλα και φύγε. Ωραία. Α, είναι η Έμς εδώ, είναι μια Έμς. Εδώ είμαι εγώ. Έλα. Τέλεια, μπράβο. Good boy μας. Α, φίλε, έλα, φίλε, τι πράγμα. Ο άλλος κουβάλισε, εντάξει, είχε καλά, ένα ναι. kill παραπάνω. Για 60. Why? Οκ, Είναι αυτό που Ρεσμπρέρα. Αλλά πάμε. Mi amor. Αν παίξω ένα τελευταίο παιχνίδι με την EMS, τη στάνω 150. Παιδιά, πάμε λίγο. Power punch και μετά, παιδιά. Λοιπόν, guys. Είμαι 2554. Ναι! Όχι, άλλο λίγο. Μαμά, κάνω βίντεο. Παιδιά, νομίζω πρέπει να κλείσω. Τα λέμε. Γεια. Τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Bye.